Ja, mert azt hittem, hogy már átadtam valahol a Hollandnak, görög határon, magyar határon hazafelé. Általában szélek között rakni. Βρισκόμαστε στο μνημείο που πριν ένα χρόνο ήταν στην κυριολεξία χωράφι. Ήταν ένας βούρκος. Στο μνημείο που είναι θαμμένοι γύρω στους 800 μαχητές, μαχητές και μαχήτριες του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας. Συγκεκριμένα είναι από τη βάση του μνημείου και κάτω σε αυτήν εδώ τη γωνία, σε αυτό το μέρος περίπου. Αυτού είναι θαμμένοι. Η μάχη της Φλόρινας, όπως είναι γνωστό, διεξήχθηκε στις 12 του Φλεβάρι του 49. Ήταν μια εποχή, μια περίοδος της τρίχρονης εποπειείας του Δημοκρατικού Στρατού, όπου προηγήθηκαν ηρωικές νικηφόρες μάχες για το Δημοκρατικό Στρατό της Ελλάδας και συγκεκριμένα το καλοκαίρι του 48 και το φθινόπωρο πάλι του 48, με αποκορύφωμα τις μάχες στο Μάλι-Μάδι. Το Μάλι-Μάδι είναι από πίσω μας, είναι περίπου στην Καστοριά, δίπλα στην Καστοριά. Ήταν πραγματικά ηρωικές μάχες, όπου είχαμε συντριβή του λεγόμενου κυβερνητικού στρατού. Magyarországi görögök nevében elhelyezte a kegyelet virágait a hőseink előtt. Innen kéne, hogy a szobor is látszódjon. Jó. És most lehet hozni a többi hosszúst. Tatabánya bácsirai szlovák kisebbség önkormányzat nevében. Köszönjük szépen! Gyertek egy kicsit hátra. Την τρομερή στενολή από την γνώση που με μια μετράει τη γη απ' τα κόκκαλα βγαμένη των Ελλήνων τα αερά και σαν πρώτα αντριωμένη ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη ελευθεριά. Στον αέρα πέρα φέρα με παράσταση θα διώξουμε τη σκλαβιά. Μια πολύ αντιχή στον αέρα πέρα φέρα με παράσταση θα
θυμάσαι, Εγώ από το 84 όταν έφυγε, από τότε δεν τον έχω δει. Εγώ, όχι, 2 χρόνια πριν την είδα την αδερφή σου. Πρώτη φορά, πότε γύρισες στην Ουγγαρία? Έχεις ξαναγυρίσει? Εγώ 3 φορές το χρόνο πηγαίνω στην Ουγγαρία. Volt, akivel már 40 éve nem láttam, és most találkoztunk. Reméljük. Én találkoztam, sőt a testvéremmel még ráadásul. Πέσακα στα ελληνικά, γιατί στα ελληνικά θα γράφει αυτό. Ja, στα ελληνικά, με την αδερφή μου την αντάμωσα από 10 χρόνια ύστερα. Εκεί που είμαστε στη Φλόρινα. Εντάξει, να περάσετε καλά. Ευχαριστώ. Ήρθα πολλές φορές ήρθα εδώ. Ναι, και αισθάνομαι σαν μια οικογένεια ήμασταν στο Ταχανιάρ. Κατάλαβες όλοι εδώ. Και θα τους πω χρόνια πολλά, καλό Πάσχα και συγκινήθηκα πολύ που είδα πολλοί από την Ουγγαρία που ήρθαν. Ήμασταν μια οικογένεια στο Ταχανιάρ. Ναι. Όλοι μαζί αγαπημένοι ήμασταν. Φορές όμως σε τέτοια βραδιά τώρα για πρώτη φορά παίρνουμε μέρος. Πρώτη φορά εμείς όπως ξέρεις από το χωριό ήρθαμε με λεωφορείο και τα άλλα τα 2 λεωφορεία από τη Βουδαπέστη. Όπως βλέπω όλοι είναι χαρισμένοι, βρισκόμαστε με τους συμπατριώτες μας και με πολύ αγάπη. Έχεις βρει φίλους που είναι από πολλά χρόνια εδώ? Πολλούς φίλους έχω βρεθεί, πολλούς φίλους. Γεια σας! Χαίρομαι πολύ, με τον μπαμπά σου μεγαλώσαμε μαζί. Ένα στόμα που είχε όταν ήμασταν 20 άτομα, δεν μπορείς να μιλήσεις. Και τώρα το ίδιο συμβαίνει. Ναι. Έχει αλλάξει αυτό. Εγώ να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ και φέραμε και την κόρη μας για να συμμετάσχει σε αυτή τη συνάντηση. Και να είστε γεροί να την ξανακάνετε και κάθε χρόνο. Αυτά. Έχεις πάει στην Ουγγαρία? Ναι, πολλές φορές. Και τον Οκτώβριο πήγα. Πολύ ωραία είναι. Πάρα πολύ ωραία. Άκουσα κάτι για το 1950 πόσο? Από το 48 που φύγαμε στην Ουγγαρία, πήγαμε στο Τσέρτι. Και από το Τσέρτι ήμασταν μαζί. 30 παιδιά της Νότιας. Ήταν η μάνα μου, η μάνα της, παιδονόμες. Έπειτα από το Τσέρτι φύγαμε, ήρθαμε στο Πάλατο Κένεσε, τα μικρά μείναν στο Κένεσε και τα μεγάλα πήγανε στο Πάλατο Άλματι. Και πόσα χρόνια δεν την έχεις την κυρία? 60. 60 χρόνια? 60 χρόνια. 60 χρόνια. Σε αυτή η συνάντηση γι' αυτό είναι καλή. Και εγώ ανήκω στους Ουγγαρέζους μέσα. Γιατί τα σχολεία τα έκανα στην Ουγγαρία. Kezdetek van remény. Az összejövetelnek ugyanúgy a Gyaténban itt is van. Reméljük a vége is jó lesz. Most csináltunk egy sztár felvételt. Vannak ott, akik 60 éve most látnak először, együtt jöttek a gyerekekkel. Ennek az a lényege, hogyha valaki lemegy mondjuk Aténba vagy Szalonikibe, nem tud mindenkivel találkozni. Itt mindenki tud találkozni, és ha én is hallottam, hogy 30, 40, 50, 60 éve nem látták egymást. Για πες μου, πώς αισθάνεσαι τον εαυτό σου σε αυτή τη βραδιά? Είμαι πανευτυχής που ξαναβρίσκω φίλους μετά από πολύ καιρό από την Ουγγαρία που είχαμε κοινές εμπειρίες και μαζί μεγαλώσαμε θα έλεγα και θα ήθελα να συνεχίζεται αυτή η προσπάθεια. Μήπως θυμάσαι σε ποια τάξη πηγαίναμε μαζί? Στην 4η τάξη πηγαίναμε, στο Μανώλη Γλέζο το σχολείο, 4η Α αν θυμάσαι. Έρχομαι πολύ συχνά, όχι κάθε χρόνο και είμαι πολύ ευτυχισμένος. Γεμίζω με χαρά να βλέπω παλιούς φίλους. Τι άλλο θέλετε να ρωτήσετε?
Τίποτα, να περάσετε καλά και στο τέλος θα τα ξαναπούμε, εντάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά. Τώρα ήρθα πρώτη φορά με το group να ανταμώσω τους φίλους τους παλιούς και κατά λάθος πέτυχα και βρίσκω φίλους που έχω χρόνια να τους δω. Πάνω από 30 χρόνια να τους δω. Και χαίρομαι που τους βρήκα. Αφού το παιδί εδώ, παιδικός φίλος, σε μια τάξη πηγαίναμε, έχουμε και φωτογραφίες. Πόσα χρόνια πέρασαν από τότε. Σε βλέπω συχνά. Ανοίξα να μετράω, σας έλεγα, δεν ξέρω να μετράω όμως, αυτό το κακό. Έλειπα από την... Πες τα κουτουρού ένα. 40, 45, Σ' αρέσουν αυτές οι συναντήσεις? Βέβαια, πολύ καλές είναι. Δεν μου λες πώς τα περνάτε? Ευχαριστώ πάρα πολύ καλά θα περνάμε και ευχαριστούμε την αυτοδιοίκηση που μας έδωσε την ευκαιρία να έρθουμε και να ανταμωθούμε. Nagyon jól. Látta, találkoztál egy régi ismerősöm? Igen, igen. Hát örülök annak, hogy itt vagyunk, itt lehetünk és jól érezhetünk magunkat. Τώρα θα ρωτήσω ένα πρόσωπο από το Facebook που είναι αξέχαστο και είναι μάστορας με το Photoshop. Σου βλέπω εγώ συχνά έρχεσαι εδώ πέρα, έτσι δεν είναι? Πάντα, γιατί εδώ μπορούμε να πούμε δύο κουβέντες με τους παλιούς φίλους. Χαίρεσαι που ήρθαν στη Βουδαπέστη τώρα σχεδόν 150 άτομα. Ελπίζω κάθε χρόνο να γίνεται το ίδιο. Η βραδιά σίγουρα θα είναι καλή, τώρα ξεκίνησε, αλλά εγώ είμαι πολύ κουρασμένη. Αλλά πιστεύω θα περάσω πολύ ωραία. Έχω πολλά πρόσωπα και πολλούς μαθητές που τους δίδασκα και τώρα θέλουν να βγούμε και φωτογραφία αυτοί που ήμασταν στο Λόρινς και αυτούς που είχα μαθητές. Τώρα θα βγούμε φωτογραφία. Πετσάρκα κάτω στο παχτσέτσι πλήκη, κούκλα μου γλυκιά απ' τη Θεσσαλονίκη. Στον ηγάκι τη βαρκούλα, γλυκιά μου μαρικούλα, θα σου εξοφήνω παγλαμά. Először vagyok itt, bár ez nem az én generációm, de elkísértem édesapámat, aki itt 20-30 éve nem találkozott a gyerekkori barátaival, és nagyon jó a hangulat, és látom az emberek arcán az örömöt, amikor újra láthatják ennyi idő után egymást, és ez hatalmas érzés. Καρδιές παλιοσύνη, ένας Θεός πάνω απ' τα δω, άσε με μένα στα σύνορα.